Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να αφαιρέσουμε την πόρτα από το καινούριο μοντέλο της NEF. Η πόρτα είναι σειρώμενη, μπαίνει από κάτω στο φούρνο. Και πώς μπορούμε να βγάλουμε το τζάμι για να το καθαρίσουμε και να ξανατοποθετήσουμε την πόρτα στη θέση της. Έλα εδώ λίγο κοντά να σου δείξω. Εδώ δεξιά και αριστερά υπάρχουν δύο clips, τα οποία με ένα κατσαβίδι σηκώνουμε προς τα πάνω, από τη μια και από την άλλη. Εδώ. Ανοίγουμε την πόρτα μέχρι τη μέση και εδώ δεξιά και αριστερά έχουμε δύο βίδες. Εδώ αυτές οι δύο γκρι που θα τις γυρίσουμε προς τα μέσα να κουμπώσουνε. Εδώ. Μετά θα φέρουμε την πόρτα να ακουστεί ένα κλακ και την τραβάμε προς τα πάνω. Τοποθετούμε την πόρτα σε ένα πάγκο κουζίνας, οπουδήποτε μπορούμε. Εδώ. Και θα χρειαστούμε τώρα ένα κατσαβιδάκι Torx ή αστεράκι όπως το λέμε, για να ξεβιδώσουμε αυτές τις δύο βίδες. Έχει μία βίδα από εδώ και μία βίδα από εδώ. Ξεβιδώνουμε. Σηκώνουμε το τζάμι. Το τραβάμε πίσω. Έτσι παίρνουμε το πρώτο τζάμι. Εδώ υπάρχει ένα σιδεράκι, το οποίο το αφαιρούμε και το τοποθετούμε εδώ για να μπορέσουμε να πάρουμε το δεύτερο τζάμι από μέσα. Η κουζίνα μας διαθέτει, η πόρτα μας διαθέτει 3 τζάμια. Αφαίρουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο το μεσαίο και καθαρίζουμε και το από κάτω. Ξανά τοποθετούμε το τζάμι στη θέση του. Και το σιδεράκι αυτό εδώ στη θέση του εδώ όπως βλέπετε. Και ξανατοποθετούμε το αρχικό τζάμι εδώ ψηλά, να μπουν αυτά τα κλειψάκια εδώ στις υποδοχές. Έτσι. Ξαναβιδώνουμε τις βίδες. Και πάμε να ξανατοποθετήσουμε την πόρτα στη θέση της. Με τον ίδιο τρόπο που τη βγάλαμε και πριν. Θα ξανακάνουμε το ανάποδο. Θα κουμπώσουμε την πόρτα να ακουστεί ένα κλακ. Αυτό εκεί. Κλείνουμε την πόρτα μας. Ξαναβάζουμε αυτά στη θέση τους. Όπως ήταν πριν. Προς τα κάτω αυτή τη φορά. Και η πόρτα μας είναι έτοιμη και στη θέση της. Να είστε καλά.